Γεια σας σε όλους παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μου. Chris εδώ. Οι περισσότεροι λίγο πολύ έχετε δει στο TikTok και με ρωτήσετε κιόλας άμα θα το δείξω στα αμάξι, ή γενικά με ρωτάγατε καιρό τι θα γίνει, γιατί είχα, όσοι με ακολουθείτε καιρό, και ευχαριστώ κιόλας, το εκτιμώ πάρα πολύ, γιατί έχουμε ξεπεράσει τους 1000 subscribers, που δεν το περίμενα ποτέ. Εξ αρχής όλο αυτό ήθελα πάντα να το ξεκινήσω, αλλά ποτέ δεν το δοκίμαζα. Δεν είχα τόσο έτσι trust στον εαυτό μου. Αλλά το προηγούμενο αμάξι μου τύχε μια ατυχία, έτσι το ψιλοτράκαρα. Όλο αυτό με έκανε λίγο να ξενερώσω. Και γενικά επειδή ήταν μια διαδικασία που έδινα πολλά χρήματα, anyway, μπορώ να τα πούμε άλλη φορά, δεν θέλω να μακρηγορώ, και δεν έπαιρνα αυτό που ήθελα πίσω, το έδωσα. Έμεινα μακριά από το χώρο του αυτοκινήτου για κάποιο διάστημα, έτσι ώστε προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι δεν θα ξανασχοληθώ, δίνω λεφτά στα αυτοκίνητα, στις μηχανές κτλ. But here we are. Οπότε σε αυτό το βίντεο σήμερα θα σας παρουσιάσω έτσι το καινούργιο μου αυτοκίνητο. Είναι ένα BMW Mi4 Competition CSL. Αστειεύομαι προφανώς. Το καινούριο αυτοκίνητο, πώς το έχετε δει και στο TikTok και εξωτερικά, είναι για μένα έτσι μία από τις πιο ωραίες καρότσες της BMW, για να μην πω η πιο ωραία. Βρισκόμαστε μέσα δηλαδή σε ένα BMW E92 pre-facelift, πρώτης γενιάς δηλαδή, του 2007, 325i, εξακίνηδρο σε σειρά, 2.500 κυβικά, βενζίνη, επειδή παίζουν και πολλά πετρέλαια. Τώρα τα specs, εντάξει, και όλα αυτά μπορείτε να βρείτε και στο internet πολύ πιο αναλυτικά, πολύ περιληπτικά. Είναι εξακίνηδρο σε σειρά, 218-220 άλογο το δίνει BMW. Θέλω να το πάω δυναμόμετρο, γιατί ακόμα είναι σε εργοστασιακή κατάσταση το αυτοκίνητο μοτερικά. Ούτε φίλτρο φοράει, ούτε εξατμίσεις, τίποτα. Είναι όπως βγήκε από το εργοστάσιο. Και είναι και ένας από τους λόγους που το αγόρασα αυτό το αυτοκίνητο, γιατί το βρήκα από έναν άνθρωπο που το έχει αγοράσει με την αντιπροσωπεία, πρώτο χέρι που λέμε. Το είχε 18 χρόνια στην κατοχή του, και προφανώς επειδή το είχε 18 χρόνια, αυτό το αυτοκίνητο έχει και πάρα πολλά χιλιόμετρα, και αυτό είναι κάτι που θέλω να θίξω κιόλας και να συζητήσουμε κάποια στιγμή. Το σημερινό όμως βίντεο θα έχει να κάνει περισσότερο με το μοντέλο του αυτοκινήτου και τι έχω δει μέχρι στιγμής, πώς μου φαίνεται, τι θέλω να κάνω, έτσι λίγο ένα reset πάλι στο κανάλι, να σας εξηγήσω ποιες είναι οι βλέψεις μου, τι θέλω να κάνω κτλ. Οπότε το αμάξι είναι εντελώς εργοσιακό. Γράψτε μου στα σχόλια αν θα σας ενδιαφέρει να κάνουμε δυναμομέτρηση, έτσι ώστε να το δυναμομετρήσουμε και μετά, αφού θα πάω να του κάνω κάποια πράγματα, γιατί είναι στο πρόγραμμα να φτιάξουμε εξατμίσεις, καταλύτες, εισαγωγή, αέρος μπροστά και πρόγραμμα. Να πω επίσης το αμάξι είναι αυτόματο, κάτι το οποίο με δίστασε πάρα πολύ να το αγοράσω. Άμα δεν είχε το υπόλοιπο όλο το αυτοκίνητο, την κατάσταση κτλ, δεν θα έπαιρνα κάτι σε αυτόματο, θεωρώ. Βέβαια είναι από τα πράγματα που φοβόμουν, γιατί έλεγα τώρα που πας να πάρεις αυτόματο, πώς μπορεί να είναι fun to drive και να είναι και αυτόματο. Και η αλήθεια είναι ότι εντάξει, νιώθεις λίγο ότι του ταιριάζει ίσως περισσότερο από το να είχα ταχύτητες. Κάθε μέρα σκέφτομαι να κάνω manual gearbox swap δεν σας το κρύβω, και είναι κάτι που ίσως και να κάνω κάποια στιγμή. Βέβαια όταν το βάζεις στο sport mode που λέει και το έχεις ημιαυτόματο στην ουσία, θα το δείξω και σε λιγάκι, και κάνεις εσύ τις αλλαγές, είναι έτσι πολύ smooth και πολύ stealth αυτοκίνητο, δηλαδή φεύγει χωρίς να το καταλάβεις, είσαι έτσι και έχεις αλλάξει 3-4 ταχύτητες. Όπου καλός ή κακός
είμαι με το team manual, αλλά κερδίζει πολύ σε ταχύτητα και σε επιτάχυνση. Δηλαδή και με τα ίδια αυτοκίνητα πλάι-πλάι, χειροκίνητο, αυτόματο με αυτόματο, όπως θέλετε πείτε το με αυτόματο θα είναι πιο γρήγορο. Οπότε ναι, θα το δείξουμε τώρα. Θα πάμε σε ένα ωραίο σημείο, έτσι έχω έρθει λίγο κάπου πιο απόμακρα, ας πούμε, έτσι ώστε να τραβήξω μερικά ωραία πλάνα και να σας δείξω και τα αμάξι εξωτερικά, να σας κάνω ένα tour στην ουσία και να κάνουμε και λίγο έτσι πιο σπόρο οδήγηση, γιατί τα αμάξι εντάξει είναι 2,5, έχει τη ροπή του, τραβάει που λέμε, του έχω βάλει ελαττήρια χαμηλώματος, από αναρτήσεις φοράει κάποια σειρά της σειράς Zax, δεν είναι performance ούτε coilovers, να το ρυθμίσει παραπάνω. Του έχω βάλει εγώ προσωπικά ζάντες 18, 8,5-9,5 με 2,65 πίσω 35 και μπροστά 2. Μπροστά τι έχουμε, πλάκα, θα το δούμε και απ' έξω. Και μπροστά νομίζω είναι 2,35-40, έτσι ώστε το αμάξι έχει στηθεί καλύτερα, γιατί στην αρχή που ήταν όταν υπήρχε 17 καμία σχέση, αλλά και με άλλες 18 άρες που έβαλα πιο στενές με πιο μικρά λάστιχα δεν ήταν τόσο σταθερό το αυτοκίνητο, οπότε τώρα είναι πολύ καλύτερο σε θέμα κρατήματος. Οπότε είναι και καινούργια τα λάστιχα, δύσκολα τώρα θα κάνουμε κανένα drift. Με τις παλιές ζάντες που είχα πάνω πριν από λίγο καιρό, τα αμάξι του ήταν και καταλάβαινε και είχα μείνει και εγώ ο ίδιος άφωνος προσωπικά, γιατί δεν το περίμενα αυτό. Οπότε τώρα το γυρνάμε στο χειροκίνητο, στο ημιαυτόματο εντός εισαγωγικών, έτσι να το πάμε λίγο. Βασικό να βγάζεις το anti-spin. Μας έκοψε εδώ πέρα. Τώρα έχει βγει το anti-spin, ESP και τα λοιπά. Αγαπημένη στροφή εδώ. Καινούργια λάστιχα όπως σας είπα. Εντάξει, τώρα έχουμε και αυτοκίνητο μπροστά, είμαστε σε δημόσιους δρόμους. Αλλά βλέπετε, δεν ξέρω, ελπίζω να το βλέπετε κι εσείς και να μεταδίδετε, γιατί και η κάμερά μου από όταν είναι λίγο παλιά πλέον. Άρα να βλέπετε πως φεύγει τα αμάξι με τις αλλαγές. Δεν έχεις καθόλου καθυστέρηση. Πήραμε και το approve από τον μπροστά οδηγό. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε skills. Πάμε καλά. Βέβαια πολύ προσοχή στο δρόμο. Εγώ παθώνω με το προηγούμενο όχημα, οπότε ό,τι κάνω αυτή τη στιγμή είτε το έχω ξανακάνει είτε πιστεύω με τον εαυτό μου, δεν ξεπερνάω τα όρια μου. Τα όρια του καθενός είναι πάντα διαφορετικά, δηλαδή και εδώ πέρα μπορεί να έρθει ένας με το ίδιο αμάξι και να το πηγαίνει παντού με το πλάι με 200. Δεν χρειάζεται να συγκρινόμαστε με κανέναν άλλον. Οπότε ναι, έτσι σας δείχνω λίγο για τη συμπεριφορά του. Βλέπετε το αμάξι.
το αμάξι μπαίνει που λέμε στροφές. Και τώρα αυτή τη στιγμή φοράμε καινούργια λάστιχα Continental κιόλας συγκεκριμένα, οπότε έχουμε καλό λαστιχάκι. Αυτά με τα προηγούμενα λάστιχα που έκανα τώρα θα πέταγε τα αμάξι βιτό που, να το πω έτσι πιο επίσημα, θα είχαν σίγουρα πρόσφυση πίσω, το πίσω μέρος. Εγώ αυτό που έτσι έχω παρατηρήσει και μου αρέσει πάρα πολύ είναι η στιβαρότητα που έχει αυτό το σασί. Δεν το περίμενα εγώ σε καμία περίπτωση. Έχει, για μένα έτσι, με τα άλλα αμάξια που έχω οδηγήσει κιόλας, πολύ στιβαρό, έτσι, δέσιμο, παρότι είναι στην εργοσιακή του κατάσταση. Δηλαδή προφανώς μπορείς να το κάνεις και ακόμα καλύτερο, αλλά το αμάξι δεν έχει πολύ έτσι body roll, να πεις ότι μπαίνω σε μια στροφή και κάνει αυτό που λέμε το βάρκεσμα, να είσαι μία από εδώ, μία από εκεί. Είναι πολύ σωστή η κατανομή βάρους που έχει. Επίσης άμα κάνεις ένα παντελίκι, το στρέψεις πιο γρήγορα, το αμάξι ακούει πάρα πολύ. Δηλαδή σου δίνει εμπιστοσύνη οριακά πιο πολύ από ό,τι θα έπρεπε μερικές φορές. Δηλαδή το αμάξι εγώ το αγόρασα και την ίδια μέρα το είχα στρίψει, είχα κάνει παντελίκια. Δεν ξέρω πώς το περιγράψω. Εγώ θεωρώ, δηλαδή εγώ την πρώτη μέρα, ακόμα και τώρα, νιώθω ότι οδηγάω Mi 3 ίσως. Καμία σχέση, εντάξει, όνειρο το Mi 3. Μακάρι να πάνε όλα καλά και να το πάρουμε κάποια στιγμή. Αλλά σου δίνει ένα feeling έτσι ότι οδηγάς κάτι πολύ στιβαρό, μια δυνατή κατασκευή, και σου δίνει πάρα πολύ το σπορ αίσθημα της οδήγησης, όπου και αυτό φοβόμουν ότι δεν θα το νιώθω επειδή είναι το 2007. Εγώ είχα αμάξι του 96, οπότε ήμουν πολύ της άποψης ότι πει καινούργιο αμάξι, δεν θα νιώθω τίποτα. Εντάξει, μόνο στο χιλιόμετρο το έχω παρατηρήσει αυτό. Με αυτό εδώ πέρα το αυτοκίνητο θα πας με 120 χιλιόμετρα, 100 και 140 μην σας πω, αναλόγως στον δρόμο, και θα νιώθεις ότι πηγαίνεις με 70 με 60 χιλιόμετρα, θα πιστεύεις πηγαίνεις. Ενώ με το E36 για παράδειγμα πήγαινες με 70 και έλεγες Παναγία μου, τι γίνεται εδώ. Όταν εγώ έγινες πιο πολύ και τον αέρα απ' έξω, την αντίσταση. Οπότε για μένα το E72 ίσως η πιο όμορφη καρότσα που έχει φτιάξει ποτέ BMW. Επίσης τώρα εδώ είναι το σημείο που θα ήθελα να το δείξουμε το αυτοκίνητο. Εντάξει, έχει το χωματάκι του. Λερώνουμε και λάστιχο τώρα, δεν πειράζει. Είναι για άλλο σκοπό. Ας πούμε αυτό εδώ πέρα το είδατε, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Βλέπετε, βάζεις όπισθεν και ο καθρέφτης αυτόματα σου δείχνει το τροχό, έτσι ώστε να είσαι ένα κράσπεδο για παράδειγμα ή οτιδήποτε τέτοιο, να αποφύγεις το να ξέρεις τη ζάντα σου ίσως, ή να ξέρεις πού βρίσκεται το τροχό σου. Και για ένα αμάξι του 2007 όλο αυτό το θεωρώ πολύ μπροστά για την εποχή του. Είναι ένα feeling το οποίο σε κάνει έτσι να λες wow, τι οδηγάω, ας πούμε. Θα βάσουμε λίγο παράθυρο. Το βίντεο είναι χορηγόμενο από Γρηγόρης καφέδες και τα λοιπά, πλάκα κάνω. Έτυχε. Οπότε αυτός είναι ο εσωτερικός του χώρος. Αυτό το point of view που έχει κάποιος που οδηγάει αυτό το αυτοκίνητο. Εδώ πέρα το αμάξι είναι σε εργοσιακή κατάσταση, όπως σας είπα.
απ' έξω θα δείξω εγώ το έχω κάνει πράγματα. Σαν επιλογή ήταν να έχει επένδυση από ξύλο καρυδιάς, το οποίο ακόμα δεν έχω καταλάβει αν μου αρέσει ή όχι. Καμιά φορά το κοιτάω και λέω εντάξει, είναι πιο special. Πιστεύω θα το κάνω μαύρο, να πω την αλήθεια. Μπορεί και όχι. Είναι impact τα καθίσματα. Εδώ πέρα βλέπετε κάποιες φθορές που έχει λόγω της ηλικίας του. Οπότε πάμε να σας το δείξω και απ' έξω και θα τα δείξουμε και όλα τα υπόλοιπα πολύ πιο αναλυτικά. Ναι, σωστή επιλογή. Οπα. Εντάξει παιδιά, εγώ δεν ξέρω. Εγώ αυτό το πράγμα το βλέπω και το θαυμάζω. Wow. Κάθε φορά που πάω κάπου με τα μάξι το βγάζω 50 φωτογραφίες. Εδώ πέρα να σας δείξω λίγο τι έχω κάνει εγώ. Πάμε, το έχω προσθέσει μια ροτομή στο porpagaz carbon fiber μεταχειρισμένη, τη βρήκα από ένα παιδί και την πρόσθεσα, το οποίο θεωρώ ότι το ε72 πίσω χρειάζεται κάτι τέτοιο, αλλά όχι πιο υπερβολικό από αυτό που του έχω βάλει, γιατί μετά είναι wannabe πιο καινούργια generations. Του έχω βάλει φανάρια από το facelift, αυτό λέγεται από το LSI, αυτό είναι pre-LSI, αλλά τα πίσω φανάρια κάνουν τρομερή διαφορά. Δεν το περίμενα ούτε εγώ ίδιος μέχρι που τα τοποθέτησα και αλήθεια ότι είναι και αρκετά εύκολη η τοποθέτησή τους. Εγώ τα βρήκα από ένα παιδί στη Κρήτη, thumbs up και γι' αυτόν. Βλέπετε, κάνουν λίγο κάποια νούμερα. Πρέπει να τα κάνω coding, πώς το λένε, γιατί είναι LED, έχουν τον αντάπτορα, είναι γνήσια, οπότε δουλεύουν σωστά, αλλά το flash είναι πολύ πιο γρήγορο από ό,τι θα έπρεπε και πρέπει έτσι λίγο να γίνει, να το διαβάσει ότι είναι LED, κάτι πάει με τα ρεύματα λάθος. Καμιά φορά κάνουν λίγο τα δικά τους, αλλά το δίνει πολύ πιο μοντέρνα εμφάνιση, καθώς και αυτά τα φανάρια ήταν ας πούμε του 12-13 σε σχέση με του 7 που ξεκίνησε να βγαίνει αυτό. Οπότε έτσι από πίσω μου αρέσει αυτό το look που έχω φτιάξει μέχρι στιγμής, έτσι λίγο πιο racing, πιο sport. Βέβαια η εξάτμιση είναι κάτι που με χαλάει, αλλά ίσως μπορεί να είναι και το επόμενο βιντεάκι που θα δείτε να έχουμε άλλη εξάτμιση και όχι μόνο τελικό, γιατί θέλω να κάνω σωστά πράγματα σε αυτό το αμάξι, τα οποία να δίνουν και performance όσο μπορούμε να πάρουμε από ένα ατμοσφαιρικό ξακίνητρο. Δεν είναι 335, μακάρι να είναι 335. Θα τα πούμε και σε άλλα βίντεο αυτά. Εδώ πέρα βλέπουμε τα ζωτολάστιχά μας και τα λάστιχα ότι είναι καινούρια, μπορείτε να τα δείτε σχεδόν απάιτα. 265-35 πίσω με μπροστά 235-40. Από φρένα είμαι πολύ ευχαριστημένος, είτε θα τα βάψω είτε θα κοιτάξω να βρω πρώτα δαγκάνες να βάλω έτσι και για το look, τετραπίστονες ίσως επάνω. Μπροστά έχω παραγγείλει λιπάκι και προφυλακτήρα, δεν μου έχουν έρθει ακόμα, οπότε μπροστά είναι εργοσιακό και τις καρδιές θέλω να τις κάνω μαύρες. Γενικά έτσι είναι το πώς είναι το αυτοκίνητο απ' έξω. Οπότε πάμε να σας δείξω και το εσωτερικό και να συνεχίσουμε. Οπότε πάμε και στο εσωτερικό του αυτοκινήτου. Γενικά έτσι στιβαρές πόρτες. Εδώ πέρα βλέπουμε το σαλόνι του, Lewis Hamilton,
MPAC καθίσματα, απόϊφασμα το εσωτερικό του με έτσι λεπτομέρειες από δέρμα ή μαλακό πλαστικό ίσως, ξύλινη επένδυση, ωραίο τριάκτηνο τιμόνι και δεν είναι καν το MPAC ή μητρία τιμόνι, είναι το απλό τριάκτηνο και πάλι πολύ ωραίο και αρκετά έτσι ωραίο grip εδώ πέρα μέσα. Το αμάξι είναι κουπέ δίπορτο, οπότε πίσω όπως καταλαβαίνετε ίσως να μην υπάρχει και ο πάρα πολύ μεγάλος χώρος, αλλά είναι ότι πρέπει 4 άτομα, δηλαδή εδώ πέρα πάτε ταξίδι άνετα. Η λιροφή εδώ πέρα στο συγκεκριμένο επάνω. Τα καθίσματα είναι ηλεκτρικά ρυθμιζόμενα με διάφορες ωραίες ρυθμίσεις. Εδώ πέρα λίγη βρώμα, ναι. Οπότε αυτό είναι το εσωτερικό του. Ένα ωραίο έτσι touch που έχει είναι αυτός ο χώρος εδώ πέρα και στις δύο πόρτες, όπου μπορείς να αποθηκεύσεις αρκετά πράγματα. Ηλεκτρικά παράθυρα, ηλεκτρικοί ρυθμιζόμενοι καθρέφτες. Οι συγκεκριμένοι είναι και αναδιπλώμενοι. Anyway, πάνω κάτω εδώ πέρα δεν έχει καμία οθόνη γιατί είναι το pre-LSI. Κλιματισμός, κασετόφωνο, ένα ντουλαμπάκι εδώ πέρα κλασικά για αποθηκευτικό χώρο. Καλά ηχεία γενικότερα. Εδώ πέρα έχει όλες τις λειτουργίες πάνω στο τιμόνι, να δυναμώνεις, να μιλάς. Οπότε θεωρώ ότι δεν έχει πράγματα που του λείπουνε, παρότι είναι στην ουσία αρκετά χρόνια το αυτοκίνητο. Κλασικά εδώ πέρα όπως σε όλα τα γερμανικά τα φώτα του. Τώρα όποιος ψάξει στο YouTube και δει, έχει και κάποια hidden items, δηλαδή κοιτάς από εδώ πέρα τα λάδια, πολλά πράγματα που ρυθμίζεις από εδώ. Ναι, γενικότερα για το ιστορικό δεν έχω πάρα πολλά να πω. Θα ήθελα να το κάνω δερμάτινο κάποια στιγμή, επειδή είναι BMW και σου δίνει λίγο αυτό το αίσθημα. Αλλά αυτό είναι το εσωτερικό του. Και να σημειωθεί ότι αυτό το όχημα έχει 300.000 χιλιόμετρα και είναι έτσι το εσωτερικό του. Γιατί άμα δώσει σχόλιο του τύπου ότι ναι, εδώ έχει ξεφρουδίσει, πάρε Mercedes. Εντάξει παιδιά, εδώ είναι ο αγώνας, στερεώνεται του οδηγού. Πολλά τα χιλιόμετρα είναι πράγματα που θέλω να φτιάξω εγώ ίδιος σιγά σιγά με το καιρό. Οπότε pop the hood. Πάμε να σας δείξω τι υπάρχει και εδώ πέρα μπροστά και μας δίνει έτσι αυτό το joinment. Ωραία, τέλεια. Ίσως να πρέπει να το αφαιρέσω πλέον. Anyway, είναι 52 B25, 6 γύρινδροι σε σειρά, 2.500 κυβικά όπως προανέφερα. Εδώ πέρα βλέπουμε μαμά τροκούτια, όλα εργοστασιακά όπως έβγαινε από την BMW. Okay. Ναι, όχι πολύ απόδοση σε θέμα έτσι upgrade, μπορείς να κάνεις στο μουτέρ, αναβαθμίσεις. Όλοι ξέρουμε στο 335 είναι 54, είναι καινούριο του JZ, αξίζει πολύ να ασχοληθείς, παίρνει πολύ μεγαλύτερη παροχή λόγω από ό,τι έβγαινε το εργοστάσιο. Εδώ πέρα από ό,τι έχω δει, γράψτε μου και στα σχόλια άμα το έχετε κάνει ή άμα ξέρετε κάτι περισσότερο από εμένα, γιατί είμαι νέος έτσι στα Y92. Πρόγραμμα, φίλτρο, εξάτμιση και πολλοί λένε για πολλαπλή εισαγωγή από το τρίλιτρο το ατμοσφαιρικό, όπου υπολογίζεται ότι πας στα 260 στρόφαλο με όλα αυτά μαζί.
τα οποία θα τα κάνω εγώ. Θα το κάνω δυναμομέτρηση στο αυτοκίνητο όπως είναι τώρα. Πείτε μου άμα θέλετε να το δείτε κιόλας, να το ανεβάσω στο κανάλι ή θεωρείτε ότι είναι αδιάφορο. Και θα το κάνω και μια δυναμομέτρηση αφού το όχημα θα το έχω κάνει ό,τι μπορώ να του κάνω. Σε ένα καλό πρώτο στάδιο θα λέγαμε θα μείνει το αυτοκίνητο. Άμα χρειαζόμαστε κάτι άλλο παραπάνω από άλογα, είτε θα το πουλήσουμε είτε θα μπει 54 πάνω, όπου είναι κάτι που θα ήθελα να κάνω, αλλά θα δούμε και πώς θα μας τα φέρει τα πράγματα. Οπότε ναι, κλασικά συμπλήρωμα λάδι BMW. Οπότε παιδιά, από μένα αυτό ήταν το βιντεάκι έτσι για πρώτη επαφή μετά από καιρό. Σας έδειξα λίγο το καινούργιο όχημα που έχω και θα δείχνω στο κανάλι. Γενικά έτσι ένα mini review ας πούμε του οχήματος. Γενικότερα άμα πάνω που έχω στο μυαλό μου θα έρθουν πολλά ωραία πράγματα σχετικά με τα αυτοκίνητα πάντα. Έχω πολλές ιδέες στο μυαλό μου. Κάντε ένα subscribe, αφήστε ένα like, σχολιάστε άμα κάτι θέλετε να σχολιάσετε. Γενικά με βοηθάει πάρα πολύ αυτό και το εκτιμώ όσοι το κάνετε. Από εμένα ας σας πω έτσι, να κάνετε αυτό που σας χαροποιεί και να μην σκέφτεστε τι θα πούνε οι υπόλοιποι. Να προσπαθείτε έτσι για τα όνειρά σας και αν σας αρέσουν τα αυτοκίνητα αποδεχτείτε το απλώς και απολαύστε τα, όπως θα κάνουμε και τώρα έτσι εδώ πέρα λίγο, όσο έχει και η GoPro μπαταρία. Εδώ είμαστε για άλμα φάση, αλλά ας να μην το κάνουμε σήμερα. Wow. Δυστυχώς δεν έχουμε τον ήχο της εξάτμισης, αλλά μόλις μπήκε η εξάτμιση θα γίνει πολύ πιο ωραία η φάση. Να ακούγεται κιόλας και για τα βίντεο. Θέλω να πάρω Insta360, να βγάζουμε εξωτερικά βιντεάκια έτσι πιο ωραία, να έχει ίσως δύο εικόνες. Πείτε μου και στις ιδέες. Κατανοώ ότι είμαστε στο 2025, πρέπει λίγο να ασχοληθώ κι εγώ πάνω στο αντικείμενο, άμα θέλω να το πάω έτσι ένα step παραπάνω. Βέβαια αυτό θα γίνει με τη βοήθειά σας και άμα δω ότι υπάρχει ενδιαφέρον, γιατί τα κάνω και χωρίς να τραβάω ουσιαστικά πολλές φορές, και τώρα το αμάξι το έχω πάνω από ένα μήνα στην κατοχή μου. Αλλά επειδή και εγώ ψάχνω ο ίδιος για τον εαυτό μου, να δω για το Option 92 κάποιον να το φτιάχνει, να πάρω καμία ιδέα, να ακούσω κάποια συμβουλή, και θεωρώ ότι είναι καλό να υπάρχει έτσι και ένα ελληνικό κανάλι, ας πούμε, που να ασχολείται κάπως έτσι με αυτό το αμάξι.
Anyway, θα τα δούμε όλα μαζί εδώ στην πορεία. Μέχρι στιγμής απροβλημάτιστο το όχημα, αλλά θα δείξει κιόλας, γιατί η αλήθεια είναι ότι μια ταλαιπωρία, από ό,τι βλέπετε κι εσείς, του τη δίνω. Οπότε περιμένω να ακούσω και τη γνώμη σας, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αν χαίρεστε που υπάρχει αυτό το αυτοκίνητο πλέον στην κατοχή μου, πράγματα που θα θέλατε να δείτε και εσείς σχετικά με αυτό το αμάξι, απορίες που έχετε, και γενικότερα έτσι πάμε να φτιάξουμε ένα ωραίο community. Αυτός είναι ένας από τους στόχους. Πιούμε λίγο καφέ, pre-workout, καθώς που τώρα έχει gym. Και έτσι εγώ θα σας κλείσω με αυτή τη θέα στα δεξιά μας, με λίγο θάλασσα. Καλή συνέχεια από εμένα, φιλιά πολλά, σας ευχαριστώ όλους και τα λέμε στο επόμενο.